Σας ευχαριστούμε που είστε απόψε κοντά μας σε μια εκδήλωση αγάπης και χαιρετισμού. Από τον προηγούμενο Απρίλιο, η Αντιπεριφερειάρχης Λακωνίας, κυρία Δαματία Τζανετέα, έγινε αποδέκτη στο ζητούμενο των συλλόγων της Σπάρτης να βοηθήσουμε όσους το έχουν πραγματική ανάγκη. Σε συνεργασία με τον Περιφερειάρχη, κύριο Πέτρο Τατούλη, ένωσαν τους συλλόγους της Σπάρτης και με το σύνθημα «Η Λακωνία συλλογίζεται» οργάνωσαν μια εκστρατεία εθελοντισμού για τα ιδρύματα της Ιεράς Μητρόπολης Μονεσβασίας και Σπάρτης. Κυρίες και κύριοι, σε μια περίοδο κρίσης απαιτείται να υπάρχει μια κοινωνία αλληλεγγύης. Το γήθιο η Μάνη απέδειξε ότι μπορεί. Ενωμένοι όλοι μαζί μπορούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή σας την προσφορά. Να ευχαριστήσω λίγο πρωτίστως τους συνεργήσαντες σε αυτή την ωραία σύναξη την απόψινή που βλέπω στυλιγωμένα από χαρά πρόσωπά σας. Και συναγάγω το συμπέρασμα ότι όλοι μαζί μπορούμε και μπορούμε για πολλά πράγματα. Να ευχαριστήσω όλους τους συμμεθέξαντες, όχι μόνο τους μελανοχήτονες των κλήρων, ο οποίος συμφωνήθηκε βέβαια για την επιτυχία της απόψινής βραδιάς, αλλά και τους χώντας αυτήν την ιδέα, τον κύριο Περιφερειάρχη, την κυρία Αντιπεριφερειάρχη, και όλους όσους τους προέδρους των συλλόγων μας εδώ της Μάνης, της Ευάνδρου και Ηρωοτόπου, όπως συνηθίζω να την αποκαλώ και είναι ένας αναφέρετος τίτλος που της αξίζει, για αυτό το ίδρυμα, το οποίο περιθάλπει 25 με 30 γέροντες, οι οποίοι δεν έχουν και πολλές δυνατότητες, και το οποίο όταν το επισκεφτείτε και όσοι το έχετε επισκεφτεί θα δείτε ότι εκεί δεν τους παρκάρουμε απλώς. Οι γέροντες είναι οι ρίκες της ζωής μας. Όταν ήρθε υπήρχε ένα άλλο υποτυπώδες γεροδικομείο και είπα ή θα το κλείσω ή θα το φτιάξω όπως θα ήθελα να είχα τους δικούς μου τους γονείς. Και με τη χάρη του Θεού το επιτύχαμε. Θέλω να συγχαρώ πάνω απ' όλα, όπως να μιλήσω στο πνεύμα που μίλησε και η κυρία Τζανετέα. Όπως είπε λοιπόν και η κυρία Τζανετέα, θέλω να συγχαρώ όλη την κοινωνία του Γηθίου. Όλους εσάς, τους αγαπητούς συμπατριώτες, οι οποίοι αγκαλιάσατε με την παρουσία σας αυτή την πρωτοβουλία της Περιφερειακής Ενότητας Λακωνίας. Θέλω επίσης να συγχαρώ όλη τη Μάνη, όχι μόνο το Γήθιο. Όλους αυτούς οι οποίοι ήρθαν σήμερα εδώ για να αποδείξουν για μια ακόμη φορά ότι εμείς όλοι, αυτή η κοινωνία, αυτοί οι πολίτες, ξέρουν να ανταποκρίνονται στους δύσκολους καιρούς που ζούμε σε έργα αγάπης, αλληλεγγύης και ευκαιρίας. Εκπροσωπώντας τον Δήμαρχο Ανατολικής Μάνης, ο οποίος δυστυχώς μια ξαφνική αδιαθεσία δεν του επέτρεψε να είναι σήμερα εδώ, να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά και καλά. Η Λακωνία συλλογίζεται και από ό,τι φαίνεται όταν συλλογίζεται πετυχαίνει. Η προσέλευση όλων εδώ και η μεγάλη προσπάθεια που έχει γίνει αυτό το διάστημα όλο αυτό το διάστημα για τη σημερινή εκδήλωση αποδεικνύει εμπράκτως το περίσσευμα καρδιάς και ψυχής που διαθέτουμε όλοι μας παρόλες τις δύσκολες στιγμές που περνάμε. Να ευχαριστήσουμε τη Μητρόπολη Μάνης και την Αντιπεριφερειάρχη Λακωνίας που μας έδωσαν την ευκαιρία να εκφράσουμε όλα αυτά που κρύβουμε μέσα μας, ιδιαίτερα οι Μανιάτες, αλλά και όλοι οι Λάκωνες. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, θα ήθελα από βάθος καρδιάς να ευχηθώ στον εορτάζοντα λαό του Γηθίου
και της Μάνης χρόνια πολλά και καλά. Θα ήθελα όμως να σταθώ στις παρατηρήσεις που έκανε ο Σεβασμιότατος αλλά και ο κύριος Υφυπουργός, λέγοντας ότι είναι παρήγορο σήμερα να βλέπει κανένας τους πολίτες να κινητοποιούνται για να προσφέρουν από το περίσσευμα της καρδιάς τους την βοήθεια σε κοινωνικές δομές. Σε μια περίοδο όπου η οικονομική κρίση έχει ουσιαστικά διαταράξει τις κοινωνικές δομές, αποδεικνύονται δύο πράγματα, κύριε Υπουργέ. Ότι το ελληνικό κράτος, η ελληνική πολιτεία με δική μας ευθύνη τόσα χρόνια δεν στήριξε όπως έπρεπε να στηρίξει τις κοινωνικές δομές. Και η δεύτερη σημείωση που θέλω να κάνω ως παρατήρηση, εξομολογούμενος εσάς, να σας πω ότι ευτυχώς που υπήρξε ο θεσμός της Εκκλησίας στη χώρα και διαφύλαξε αυτό το στοιχειώδες κοινωνικό κράτος.